πρέπει να έχουμε καθαρό εδώ πέρα ότι εμείς αυτό το οποίο μας νοιάζει και ο σκοπός μας και ο στόχος μας και εκεί που θα κριθεί όλους αυτούς τους αγώνες που έχουμε κάνει είναι το να καταφέρουμε να ικανοποιήσουμε τα αιτήματά μας. Δηλαδή να υπογράψουμε τη συλλογική μας σύμβαση, να πετύχουμε να εφαρμοστούν τα βαρέα, να γίνουν όλοι με μόνιμη και σταθερή δουλειά και τα μέτρα υγείας και ασφάλειας. Το πώς θα γιορταστεί και πώς θα τιμηθεί και πώς εμείς θα διεκδικήσουμε την πρωτομαγία μας, το καταφέραμε. Αύριο λοιπόν το λιμάνι, αυτό το οποίο είπαμε με τους δικούς μας όρους, θα είναι κλειστό. Αύριο το πρωί συνεχίζεται κανονικά η μάχη την οποία έχουμε δώσει εδώ και τόσες μέρες. Προχωράμε στο σχεδιασμό τον οποίο είχαμε, δηλαδή να πάμε στο Πασαλιμάνι μαζί με τους υπόλοιπους εργαζόμενους του Πειραιά, μετά να πάμε να κάνουμε εκεί πέρα να τιμήσουμε τους νεκρούς της τάξης μας και να γυρίσουμε εδώ πέρα όπου έχουμε καλέσει να θυμίσω όλη την Αττική στο να δώσει εδώ το παρόν στο σπουδαίο αγώνα τον οποίο έχουμε κάνει και έχουν εκφράσει χιλιάδες εργαζόμενοι, δεκάδες, εκατοντάδες σωματεία από όλη τη χώρα και όχι μόνο την αλληλεγγύη τους. Λοιπόν, για να δώσουμε τον παλμό των επόμενων ημερών. Στο μυαλό μας είναι το πώς θα κερδίσουμε, στο πώς θα μπουν περισσότεροι στη μάχη, στο πώς η μάχη αυτή θα γίνει μάχη και άλλων εργαζομένων, όχι μόνο μέσα από το λιμάνι. Οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας απασχολούν όλους τους εργαζόμενους. Το λέω και για τους λιμενεργάτες, στους προβλήτες 2 και 3, πρέπει να σκεφτούμε ότι αυτή τη στιγμή πόσο σημαντικό είναι και οι ίδιες μας οι οικογένειες, οι γυναίκες μας, τα παιδιά μας να δουλεύουν και αυτοί με συγκροτημένα δικαιώματα. Άρα πως εμείς πρέπει να αποτελέσουμε σκαλοπάτι και αποτελούμε σκαλοπάτι. Η μάχη για τη συλλογική σύμβαση εργασίας των λιμενεργατών να γενικευτεί. Εντάξει παλικάρια, λοιπόν πάμε, έλα. Πάμε, θα τα καταφέρουμε, θα νικήσουμε.